Για να σας πω τη θέση, ουσιαστικά την έχετε πάρει, μόνο το μαθηματικό μένει. Τι έχει γίνει? Εντάξει, η ομάδα έχει πιάσει ένα πάρα πολύ καλό επίπεδο, αγωνιστικό. Το θέμα είναι να μείνουμε όμως συγκεντρωμένοι σε αυτό και να μην παρασυρθούμε όλοι από τις καλές νίκες, όλοι από την καλή δουλειά που κάνουμε μέχρι τώρα. Γιατί έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι το momentum μπορεί να αλλάξει σε ένα παιχνίδι. Δηλαδή, εδώ βλέπεις ότι σε ένα ημίχρονο σήμερα αλλάξαμε τελείως την εικόνα μας την αγωνιστική. Οπότε το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να μείνουμε συγκεντρωμένοι και να εξασφαλίσουμε και μαθηματικά λοιπόν τη θέση και μετά να κοιτάξουμε τη συνέχεια. Η μαθηματική εξασφάλιση για εσάς είναι το επόμενο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό, το οποίο όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση είναι ζωή θανάτου. Πώς το βλέπεις, αν θεωρείς ότι οι ελληνικές ομάδες τελικά θα τα καταφέρουν, έχουν δυσκολίες? Εντάξει, όλοι το ξέρουν και από την αρχή του Top 16 ότι μιλάμε για το πιο δύσκολο από τότε που έγινε στις σχέσεις στο Top 16. Σίγουρα ο Ολυμπιακός με την ήττα σήμερα βρίσκεται σε πολύ καλή κατάσταση μαθηματικά, γιατί πλέον μπαίνει στο παιχνίδι της πρόκρισης και όχι να διεκδικήσει τη δεύτερη θέση. Οπότε πρέπει να προσπαθήσει πάρα πολύ. Εντάξει, τώρα εμείς θέλουμε να παίξουμε τον Ολυμπιακό, εμείς θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας και να προχωρήσουμε. Ο Ολυμπιακός θέλει να έρθει εδώ και να ψάξει ένα τεράστιο διπλό που θα τον βοηθήσει στη συνέχεια. Έχουμε φτάσει στην τελευταία στροφή ουσιαστικά και τώρα είναι πολλά κρίνουμε. Θεωρείς ότι η καρδιά του πρωταθλητή μπορεί να λειτουργήσει πάλι ή ο Ολυμπιακός έχει αλλάξει σε τόσο μεγάλο βαθμό που ίσως έχει αλλοιώσει το DNA του τελικά? Εντάξει, ο Ολυμπιακός είναι Ολυμπιακός. Όλοι ξέρουμε ότι έχει καταφέρει τα δύο τελευταία χρόνια και κανείς δεν μπορεί να το διαγράψει και να το ξεγράψει έτσι απλά. Έχει τους παίκτες. Εντάξει, σε παραναμενόμενο ότι στα δύο τελευταία παιχνίδια δεν έχει το Βασίλη, είναι ένας μεγάλος παράγοντας, σίγουρα. Από εκεί και πέρα όμως δεν μπορείς να ξεγράψεις κανένα ομάδα και πόσο μάλλον τον Ολυμπιακό με αυτά που έχει δείξει τα τελευταία δύο χρόνια και με τρόπο αυτά που έχει καταφέρει τα τελευταία δύο χρόνια. Οπότε εμείς πρέπει να είμαστε 100% συγκεντρωμένοι και να προσπαθήσουμε τουλάχιστον να κάνουμε όσο καλύτερα για την δουλειά μας. Τη Μάσκα, να τη δούμε λίγο. Η Μάσκα, καλά. Ενοχλεί λίγο, βασανίζει λίγο, αλλά εντάξει, να κάνουμε. Έχεις αρχίσει να τη συνηθίζεις? Δεν είναι θέμα συνήθειας, είναι ότι τα προστατευτικά όταν υδρώνεις αρχίζουν και γίνονται γλιστράνε, ξέρεις, και φεύγουν προς τα κάτω, γλιστράνε προς τα κάτω, οπότε όλη την ώρα αναγκάζομαι να την προσαρμόζω. Αλλά εντάξει, είναι θέμα υγείας, δηλαδή δεν το κάνονται. Πόσο καιρό ακόμη θα τη φοράς? Νομίζω ότι τώρα κλείνω τη δεύτερη εβδομάδα, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω άλλες 2 εβδομάδες. Άλλες 2 εβδομάδες. Για να τη δούμε λίγο. Κάνε μια πρόβα. Πήρα την καινούργια σήμερα. Πάνος. Πιο κοντρό τέτοιο. Είναι πιο λεπτή. Δεν την βάζω τώρα. Είπαμε, γίνομαι τόσο ρεζίλι μέσα στο γήπεδο, μην γίνομαι και στα πολιτεία. Είμαι που είμαστε αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων.